Καλησπέρα. Δεύτερο επεισόδιο Far Cry. Πάμε να συνεχίσουμε. Στο προηγούμενο επεισόδιο παίξαμε το prologue και την πρώτη αποστολή. Σήμερα πάμε για τη δεύτερη. Και πάμε να περάσουμε καλά. Και πάνω απ' όλα, ό,τι θέλουμε θα κάνουμε. Μισό λεπτό να δω που είμαι. Α, ναι. Λοιπόν, zipline. Ουί! Και συνεχίζει. Ζαλίστηκα ήδη. Κάτι πυροβολάνε εκεί, παιδιά, δεν μ' αρέσει αυτό. Να δω που είμαστε. Λοιπόν, τι είναι αυτό? That's me. That's the loot chest. Πήγαιναμε σε αυτό. Είμαι λάτρης. Οχ. Ναι, συγχωρέστε με, αλλά έπαιζα σε PS3 πριν και μπερδεύω τα controls. Αμώ το σπίτι σου, μπάσταρδε. Λοιπόν, κάπου εδώ πέρα έχει ένα loot. Μπράβο. Στο προηγούμενο επεισόδιο είπα ότι είμαι φοβερά γύφτος, ψάχνω τα πάντα. Οπότε θα το υπομείνετε αυτό. Shit. Κάτι με πυροβολάει. Πού? Αδική μας είναι αυτή, παιδιά, όχι. Δικιά μου είναι τούτη. Κι άλλον ένα δεν σκότωσα. Εκεί πρέπει να πάω. Όχι ρε. Κάρμα. Τι κάρμα. Θα γευτιάσω τη συντρόφισσα. Να δω λίγο τη φάση. Άμα θέλω να κάνω waypoint Bell Tower. Α, πάμε στο Bell Tower. Hello. Ανάτος ρε άλλος. Search him. Search his body. His fucking body. His fucking body. Τρέξε μικρούλι. Άντρας ωραίος. Τι είναι εκείνο? Έχει φυτό. Πέθανε βρε, άστο. Κάνε reload. Πιάσε το φυτό. Και πιάσε... Έχει ένα νταλαβέρι είχε. Με. Κάτσε να δω. Εδώ. Εδώ τι το looting έχει εδώ? Δεν έχει looting εδώ. Έχει radio. Oh fuck.
Fog. Fucking fog. Και πώς θα ανέβω εκεί πάνω? Έχει αυτό το θεϊκό. Όχι, είχε εκείνο το θεϊκό πραγματάκι που γατζώνεις. Να το. Grapple. Okay, let's do it. Αυτό, σωστά. Θυμάμαι τα κομπιά, ρε φίλε. Ορειβασία doing it right. Πάμε. Φτάσαμε. Πω. Δεν ξέρω γιατί. Μη ρωτάτε. Δεν έχει κάτι εδώ. Ζαλίζομαι γιατί. Γιατί έτσι μια ναυτία. Θες να μ' αφήσεις να περάσω? Ευχαριστώ. Thank you. Ήρθε η ώρα να βγω από εδώ. Και να κάνω climb εδώ. Και να πάω από εδώ. Αχ, έχει πάλι παλούκια. Έχει σημειώσεις. Λοιπόν, ανέβα στο παλούκι. Ωραία. Όχι. Μαλακία. Δεν έπρεπε να κάνω αυτό. Αυτό ρε. Όχι. Μισό λεπτό γιατί έχω ξεχάσει τα buttons. Learn. Μπορώ να πάρω skills. Elephant rider, rhino skin, harvester, death from above, knife throw, take down. Θέλω αυτό εννοείται. Ωραία, δεν έχει άλλο. Όχι, δεν μπήκα σε σωστό πράγμα. Από εδώ μπαίνω. Controls. Look sensitivity. Control sim, να το. Crouch slide, jump forward, reload, interact, throw rock, move sprint, press to sprint, hold breath. Αχα, move body με lead take down, άρα με το R3. Ωραία. Τώρα που τα βρήκαμε, συνεχίζουμε. Από εδώ, όχι έτσι, θα πέσει. Πώς κάνει, με αυτό κάνει jump. Έλα ρε, τα βρήκα. Ρε, δεν έχουμε ανάγκη ρε. Φτιάξτε τις γέφυρές σας, δεν ξέρω τι είναι αυτό το tower σας. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Καταρχήν πριν... το έχω λουτάρει αυτό. Εγώ γιατί ξανανέβηκα εδώ. Απλά μου δείχνει ότι έχει radio. Sorry παιδιά, πρώτη φορά παίζω και δεν εννοώ. Τότε. Map. Zoom. Κάνε μου zoom. Κάνε μου... Loot. Τι έλεγε? Golden path. Collect. You. Battle. Κάτσε να δω. Skills. Crafting. Wolf skin. Πάμε, πάρουμε κι εμείς wolf skin.
Παιδιά, δεν έχει λύκους εδώ. Και αυτό είναι Aizen Rhino. Ούτε από αυτό έχουμε. Αυτό τι είναι? Samba skin. Wild Boa skin. Άρα Tool skin. Ξέρετε τι θα κάνουμε? Θα σκοτώσουμε τη ζώα, βρούμε εδώ. Φυσικά, γιατί... Για πάμε από εδώ. Hello? Vin, is that you? There's nobody here by that name. Damn it. He's overdue. Who is this? AJ Ajay Gale. Gale. And who is this? Ajay Gale? One moment. Ajay. Right, I know who you are. I'm Gopal with the Golden Path. We could use your help. My unit handles supply drops for the cause, but I'm short-handed here. The Royal Army is resupplying troops in the area. I'm sending you the coordinates for the drop sites now. Grab the packages before the Royal Army can secure them. What's in the packages? Supplies. Things we can use. Okay, I'll get your stuff. Noob. Noob. Αυτά τα παίρνω. Γιατί κάτι μου έδειχνε... Να το παίρνω. Lulef. Lulef. We need those lefts, aren't we? Ωραία. Ναι, εδώ. Τα πήρα αυτά. Να τα επόμενα. Άρα καλά έπεσα. Καλά έκανα και έπεσα εδώ μέσα. Βγες έξω, βρε. Όμορφα. Ξαναμπες μέσα. Ωραία, εδώ. Και ένα εδώ δίπλα, αυτό. Εντάξει, τώρα μπορώ να πάω στην αποστολή. Τι να κάνω, ήθελα όλα. Loot bag is almost full. Why? Payment. Crafting. Όχι. Progress. Collection. Loot bag. Ωραία, συνεχίζουμε.
Περάσαμε το δρόμο πολύ γιόλο και περνούσα αμάξι από ό,τι βλέπω στο χάρτη. Έλα μωρέ τώρα. Red leaf. Red leaf somewhere. Somewhere here. Somewhere. Somewhere. Αχα. Κολόπουλο. Σου πω εγώ. Να τώρα. Να το red leaf. Ωραία. Κάτι... Αχα. Είπα κι εγώ κάτι λαμπύριζε. Εδώ νας. Καημένα μου. Εδώ αυτό τι, η βόμβα. Αχα. Great. One more to go. Good luck. Άτζε, δεν νομίζω να ήθελα αυτό, αγάπη μου. Ναι, πώς θα πάρω αυτά. Τι κουμφού τέλειο είναι αυτό. Να τα ρε παιδιά. Γίνεται. Άστο. Να το ρε. Άχι και... Πέσε βρε αγόρι μου. Αμέσως climb. Έχει ένα green leaf κάπου εδώ. Παίζω πάρα πολύ άκυρη και δεν ξέρω γιατί τι έχω πάθει. Λοιπόν... Καλά στο. Άστο. Έλα. Let's go. Γιατί... Ήταν πολύ καλό αυτό. Ήταν καλό. Ήταν καλό. Δεν ξέρω γιατί μιλήστηκε έτσι. Ωραία. Δεν κάνει save. Εγώ αυτά τα είχα πιάσει. Κολιάρα. Όχι. Μάλλον αυτά δεν τα μαζεύει αν δεν έχεις. Σου λέει τι να τα κάνεις. Υπέροχα. Πάμε να συνεχίσουμε. Να τι γυάλιζε. Κι εγώ κάτι ξέχασα. Λοιπόν. Grapple. Πάμε. Ωραία. Grapple. Όχι. Όμορφα. Για κακή μου τύχη έχω καταλάβει που βρίσκομαι.
Για πολύ κακή μου το είχε. Birth control. Like, what? Somebody's talking. Who's talking? Who's talking? Who's talking? No fucking on. Up here, it has something to look. Δεν ξέρω αν κάνει να πυροβολήσω εγώ τώρα. Τι είναι αυτή η δική μας? Δεν ξέρω και γι' αυτό καλύτερα να μην μιλήσω. Έχαμε το σπίτι σου εσύ. Πάμε κανονικά από εδώ κάτω στο στόχο μας. Τους αγαπώ πολύ τους λύκους. Και σε αυτό το παιχνίδι πρέπει να τους σκοτώνω δυστυχώς. Ωραία. Κάτι με δάγκος. Αμυμένες αλεπούδες. Μη με φάει η αλεπού τώρα. Κρίμα σήμερα. Αναθεμάσει για αλεπού. Αυτό είναι του λύκου, το πήρα το δέρμα. Πάμε. Εντάξει. Πάμε από εδώ πίσω γιατί κάτι έχει εδώ. Οι αλεπούδες, οι γνωστές αλεπούδες. Α, έχει το package, το ταλαβέρι. That's fantastic. Κάτι έχει εδώ. Α, να τώρα. Τύπκαβη. That's fantastic. Full. Τώρα είμαστε full. Look back. Greenleaf. Old money. Old money. Κάτσε λίγο να δω. Τι bugs. Έκανα καλό craft. Skills δεν παίρνουμε ακόμα. Welcome to Kerat. Έχω καλό κάρμα από ό,τι μου δείχνει εδώ. Ωραία, φύγε. Τώρα θα πάμε, κάτσε να δω που είμαι. Ωραία. Οπ.
Has leaf. I'm gonna take the leaf. Has a yellow leaf here. Take it, take it, take it, take it, take it. Took it. Από εδώ θα πάμε, από εδώ. Έχει 93, 92, 91. Από εδώ, από εδώ. Ναι, από εδώ πάω. Μη χάσω τώρα. Α, το βρήκα. Εδώ είμαι. Έλα βρε. You couldn't make it in time. I couldn't make it in time. I couldn't make it in time. Because I'm a noob. I am a noob. Μου δείχνεις... Α, έχει... Για να μην κάνουμε λίγο gifting. Τι... Κούλτεν πλαθοκουλουράκια. Με τα δυο χεράκια. Ναι, ωραία. I will run. I will not take anything. I will just run. Ξέρω κατά πόσο πάω σωστά. Να το. I'm here with your supplies. Thank you, Ajay. I'll make sure these get in the right hands. Just leave them at the door. I can't come in? We're preparing a top secret operation in here. Sorry, orders are orders. I can't let anyone inside. Okay. Πουλάκια. Let's take it. Αυτό πήρε φωτιά γιατί... Γιατί έτσι εδώ? Αγκαλίτσα λέει. Όχι. I'm leaving. Leave. Bloody leave. Bloody fucking leave. Έχει είδα... Σκηνή είδα... Δεν είδα. Get him λέει. Grape. Get him έλεγε ρε. Get him έλεγε. Detach if you want. Νέγκου. Να ρίξω μια grenade να τελειώνουμε.
Watch out, I'm passing through. Okay, I'm here. Okay, όχι, αλλιώς γίνεται να το grapple. Grapple. Έλα, εδώ. Agile, συγκεντρώσου. Έλα, έλα, έλα. Κάνουμε και αυτό, παιδιά, και το κλείνω. Λοιπόν. Έχει νταλαβεράκι. Εσείς ποιανού είστε? Α, δική μας είναι αυτή, ρε. Hello, I'm Magically, you know the... I shouldn't be doing this. I'm teaching you to protect yourself. Ah, the tourist. I'm Amita. This is Badra. Hi. Keep walking. Look, I overreacted back there. We're at war. We keep losing soldiers, the work keeps piling up. Is there anything I can do? I'm not a soldier, but I want to help. Okay. Sure. There's a farm not far from here. Kanan runs it, but she's old and she could use your help with some wild animals. I need you to keep the hides intact, so use this. Badra. What are you Pick it up. Try again. Very good. Oh, we got... We got... Uh-huh. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. There is new blood in the golden path. This is why we will prevail. You are leaving the mistakes of the past behind. Shop. Trade. Look what the wind... Okay. Bye. Okay. We can't. What do you mean we can't? Weapons. Signatures, ammo, maps. Okay. Sell. Niku. Opa. Red leaf, silver bracelet. Shinkit, price back, old money. Pink cards. Shirika gloves, statue. Kirate. Okay. These, I'm keeping this. Επίσης θέλω skill. Θα πάρουμε από εδώ. Θα πάρω το harvester. Ξέρεις γιατί μπορώ. Thank you. Just thank you. Δεν πάμε σωστά. Obviously τώρα πάμε σωστά. Πρέπει να φύγουμε από το κορείο. Έτσι καλέ. We noobs. Σιγά. You dude, you fucking noob. Woo. Εντάξει, δεν ξέρω τι έκανα. Μπράβο μου πάντως. Φτάσαμε. We are here. We are here. Actually, we are here. Η μπεκρού γιαγιά. Ποιος μπεκρού γιαγιά? Amita sent me over. She said you might have some kind of
Wild animal problem? Μπα. Hey, Amita, I have no idea what I'm supposed to do here. Wolves are a common nuisance for Canon's farm. She's killed off a number of them, but this Ew. year they're especially aggressive, and I'm worried about her. There's a den nearby. Clear it out, huh? Caroline. Canon has supplies stockpiled somewhere on her farm that you can use. And Ajay, skin your kills. We can always use the pelts. Θα μπορείς να αγοράσεις καινούργιο τόξο. Δεν θα το βρεις από άλλο. Γιατί έχουν μικρόφωνο. Ναι, ισχύει. Promoting Far Cry 4. Far Cry 4. Όπα, όπα. Ο Αρμέρα Πολυτόκη είναι εδώ σε συνεργασία με την Λιτλική Τεν 7. Όχι, Ελένη Αρβενάκη με το Όπα, τι έκανα λάθος. Είδες με αποσυντώνησες. Αποκλείεται. Θα κάνω κι εγώ τέτοια πράγματα. Καταπληκτικά. Ποιος είναι μέσα στο χαρτούνις? Μπα, δεν νομίζω. Δεν ξέρω ποιος είναι μέσα, δεν μιλάει. Δεν μας μιλάει. Θα ανέβει YouTube αυτό, να ξέρεις. Η γιαγιά εδώ, η Μπεκρού. Γεια σου, γιαγιά. Γεια σας. Σιγά θα πες. Amita sent me over. She said you might have some kind of wild animal problem. Liver problem, as I see. Hey, Amita, I Hey, Amita. have no idea what I'm supposed to do here. Wolves are a common nuisance for Canon's farm. She's killed off a number of them, but this year they're especially aggressive, and I'm Η worried about her. γιαγιά τώρα λέμε There's a ότι den nearby. θα κάνω όλο Clear it αυτό. out, huh? I think Canon has Mhm. supplies stockpiled somewhere on her farm that you can use. Αχα. Ajay, skin your kills. We can always use the pelts. Okay. I will go. Μπορεί να γίνει live stream το Bloodborne. Γιατί θα πάρουμε το Bloodborne. Θα δω. Α, γι' αυτό μπορεί. Έχουμε εδώ διαθέσιμο παιχνίδι για Assassin's Unity, Far Cry 4, Advanced Warfare, The Το Evil Unity- Within και Destiny, Alien Isolation, Need for Speed Rivals. Το Unity και το Alien το έχω κάνει. Live stream. I'll kill you. Με βάλεις στο YouTube. Με βάλεις στο YouTube. Ναι. Το Assassin και το Far Cry. Τον Αλή. Τον άλλο. Λένε Arm στα ελληνικά. We are here. We are bloody here. Fucking on. Oh, fucking on. Ναι, Jordan. Jordan. Κι εγώ θέλω, ήδη προχωρήσει και προς τα πάνω. Τουλάχιστον εγώ είμαι καλύτερος gamer. Εσύ ούτε καν ξέρεις αν παίζει παιχνίδι. Ό,τι θέλω θα κάνω. Κάτι ακούγεται από εκεί μου. Γιατί ακούω διπλή τη φωνή μου. Κλείστο, θα το δεις μετά. Έχεις πολύ κοντά το μικρόφωνο. Έχω πολύ κοντά το μικρόφωνο. Ωραία. Ωραία. Α, skills. Α, learn. Μ' αρέσει που όταν το αλλάζω, κάνει R και εδώ κάνει... Ξα. είναι καλό. Μιλάς πιο πολύ, πρέπει να μιλάς. Να ξέρεις το παιχνίδι. Λες, Ό,τι κανονικά θέλω λέει θα κάνω. πώς φαίνεται τα γραφικά του παιχνίδι. Τα είπα στο προηγούμενο live stream αυτά. Την κοπελιά εδώ τη φάγανε οι λύκοι. Α, τι είπε Anderson, τι είπε. Το βρακί της πήρα. Δεν είναι δικιά μου η ζημιά. Πήρα το βρακί της για κάποιο λόγο. Έχετε ένας λύκος τώρα για κάποιο λόγο. Ωραία κροσές.
Ωραία κροσέ στο λύκο. Του χωσε. Μ' αρέσει που κατευθείαν τον έφαγες, Πώς κάνεις export? Στο γρανάζι από το Twitch. Με ρωτάει και μετά μου κάνει θα μου τα πεις μετά. Άμα δεν έχεις δηλαδή partnership με το YouTube, Πρέπει να κάνεις authorize το κανάλι σου στο YouTube για να το κάνεις αυτό το πράγμα. δεν μπορείς. Αλλιώς δεν γίνεται, σου βγάζει error. Οπ, έχει εδώ πέρα κάτι για gifting από ό,τι βλέπω. Φιλαράκι πένα είσαι. Τώρα σε τι είσαι, γυναίκα, σχόληξε. Ό,τι θέλω θα είμαι. Αυτό που δεν είσαι, δεν είσαι ο εαυτός σου. Οπότε είναι ένας εαυτός. Κάτι έχει εδώ μέσα! Φύγε! Πάνε πίσω και βάλω το βαρέλι. Πίσω βαρέλι, πας πίσω και βάλω στο βαρέλι. Βάλε σαν το λύκο, το ίδιο κάνει. Τι βαρέλι ρε. Και σκάει και πώς θα σου ζω, Αλήθεια. Τελείως νουμπ, έτσι. Φίλε να σε κάνω. Είχε μπουκάλι μπύρα εδώ. Στουπί, τι, γιατί μου το βγάζει. Α. Weapon will hold L1. Weapon will. Α, το στουπί. Equip. Explode. Το βαρέλι, εμένα μου πάνε για βαρέλι. Πάω πίσω. Καταρχήν ενές. Ήταν πολύ καλό. Εμένα μου άρεσε. Και μπράβο μου που το έκανα. Υπέροχα. Τώρα πού ακριβώς είμαι? Α, στο σημείο που θα πάμε να σκοτώσουμε τους λύκους. Γεια χαρά. Killing skills 0. Πραγματικά. Δεν... νουμπάκι. Δεν σ' άρεσε, Άτζεϊ. Ούτε εμένα. Τέλος πάντων. Έχει εδώ κάτω. Πήραμε άραους. Άραξε στην πέτσα σου, κολλητέ. Maxi Pad. Σοβαρά παιχνίδι. Αγριογόρο να σε σύψει. Λύκο σε σύψει. Κι άλλος λύκος. Ω, clean kill. Ήταν καλό. Ήταν καλό. Where is the fucking bottle?
fucking on. You're fucking... Clinky. Double kill. You want to give me your skin if you want. I took his skin like this. Okay, we should go again inside and take το στουπί. Το πήραμε το στουπί. Να το research. Αχα, okay. I'll go back. Και θα ρίξουμε στουπί εδώ μέσα. Το δέρμα αυτού του λύκου το πήρα. Όχι. Είχα σκοτώσει και έναν κάπου εδώ τριγύρω. Καλά αυτό. Πολλούς λύκους σκότωσα, γιατί έτσι? Ωραία. Crafting. Craft. Υπέροχα. Ωραία. Τα πάμε υπέροχα. Τα πάμε θαυμάσια. Πάμε πίσω. Δηλαδή αυτό που κάναμε ήταν... Από πού κάνει γάβα αυτό? Καημένο. Hot skin. Ιακ. Λοιπόν. Ορίστε. Τρέξε μικρούλι. Έχει loot εδώ. Τι εννοείς από εδώ πάνω? Αγριογούρουνο σε σύψη. Αγριογουρούνι σε σύψη. Πάμε πίσω στην πεκρούτη γιαγιά. Καλή φάση. Είναι η γιαγιά. Η αγιά ήρθα. Το κάναμε ρε φίλοι. Hey. Badra, how are you? Good. I, brought you these pelts. I thought maybe you could use them. These are good, Ajay. But you keep them. She has enough for her Tanka paintings. I'm sorry, Tanka what? This one is about the life of a guru. This one is about the demon Yalung. This one is about the goddess Kira. And that one is about Badra, the next Tarun Matara. The Tarun Matara is a living goddess, if you believe Sabal. It's no life for a child, being treated as an object, thing. Thanks for your help. Later, I'll show you how to put those to good use. Okay. I'll do whatever I want. Πάει και αυτό. Πάει και αυτό. Τελειώσαμε από εδώ. Δώσε μου. Go see Longinus. He's a friend to the Golden Path, and he'll be grateful you helped us. Longinus, you said? Yes. He's a weapons dealer and a priest, if you can believe that. Longinus is a little crazy, but if you want guns, Weapons dealer and priest. I'll update your map. Πάρα πολύ όμορφα. Αυτά για σήμερα. Όπα, κάτσε γιατί μας πατάνε εδώ. Ινδία, ξέρετε ότι στην Ινδία οδηγούν χειρότερα από ό,τι στην Ελλάδα. Αυτά που... για του λόγου το αληθές. Αυτά από μένα. Και θα τα ξαναπούμε στο επόμενο επεισόδιο Far Cry 4. Φιλιά πολλά.